Υπάρχουν κάποιες μελωδίες που αρκεί να τις ακούσεις για λίγα δευτερόλεπτα και ξαφνικά βρίσκεσαι πάλι παιδί. Στο σαλόνι του σπιτιού, με την τηλεόραση να παίζει, ένα μπολ δημητριακά στο τραπέζι και δύο αδέλφια υδραυλικούς να μπλέκουν σε απίθανες περιπέτειες. Ο Μάριο και ο Λουίτζι δεν ήταν απλώς χαρακτήρες από ένα video game. Για πολλούς από εμάς ήταν κομμάτι της καθημερινότητάς μας και ένα μικρό τηλεοπτικό ραντεβού που περίμενες κάθε φορά με ανυπομονησία. Η σειρά The Super Mario Super Bros. Show έφερε στη ζωή τον κόσμο του αγαπημένου μας παιχνιδιού σε μια εποχή που τα καρτούν είχαν ψυχή και οι ήρωες έμοιαζαν σχεδόν φίλοι μας. Στο σημερινό μας βίντεο θα κάνουμε ένα ταξίδι πίσω στο 1989 όταν ήμασταν ακόμα μικροί και βλέπαμε το Super Mario. Με λίγα χιόνια φυσικά στην τηλεόραση και την μαμά να φωνάζει πάντα «Κλείσε αμέσως την τηλεόραση» και εμείς να λέμε «Μαμά, περίμενε λίγο ακόμα». Να τελειώσει και αυτό το επεισόδιο. Πριν όμως ξεκινήσουμε, θέλω τη βοήθειά σας. Με βοηθάτε φυσικά όταν κάνετε ένα like στο βίντεο, όταν κάνετε εγγραφή από κάτω, subscribe δηλαδή. Χτυπήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Εδώ είναι το Instagram μου, μπορείτε να μου στείλετε όποια απορία θέλετε ή όποιο άλλο καρτούν μπορούμε να δούμε μαζί. Φυσικά από κάτω περιμένω τα σχόλιά σας για το τι θυμάστε από εκείνη την εποχή με το Super Mario. Εγώ φυσικά θυμάμαι τις τσίκλες που είχαμε μικροί, που είχαν πάνω το Super Mario. Πάμε λοιπόν να δούμε το αφιέρωμά μας στον Super Mario. Paisanos, it's the Super Mario Brothers Super Show! Η αρχική σειρά The Super Mario Bros. Super Show είχε μόλις μία σεζόν. Περιλαμβάνει 65 επεισόδια που προβλήθηκαν το 1989 στη βασική εκδοχή της σειράς, συνδυάζοντας live action και κινούμενα σχέδια. Στην σειρά, εκτός από τους δύο κεντρικούς ηθοποιούς Lou Albano και Danny Wells, εμφανίστηκαν και αρκετοί ακόμα celebrities, όπως για παράδειγμα ο superstar των Lakers Magic Johnson. Magic Johnson! Πώς είσαι? Γεια! Για να γελάσω κάτι φιλαράκια μου, χάλασα το κύπελο που είχα πάρει στους αγώνες όταν πήγαινα στο Λύκειο. Εσύ το φτιάχνεις. Αλλά και ο Ernie Hudson από τους Ghostbusters. Ernie Hudson, thank goodness you're here. Where are the other slime busters? Στην Ελλάδα φυσικά το show προβλήθηκε μεταγλωτισμένο και είχε διαφορετικές εκδοχές της μεταγλώτησης, ανάλογα βέβαια με το στούντιο που είχε κάνει τη μεταγλώτηση αλλά και το κανάλι που το έδειχνε. Νομίζω ότι η πιο βασική εκδοχή της ελληνικής μεταγλώτησης και αυτή που έχουμε ακούσει περισσότεροι είναι αυτή με τον Δίνο Καρύδη να κάνει τον ρόλο του Super Mario. Φτιάχνουμε πατατοσπαγκέτι, καπετάνιε. Ο Γιώργος Μάζης είχε το ρόλο του Λουίτζι. Ήταν ένα μικρό καράβι, ήταν... Η Ματίνα Καρά τον ρόλο της πριγκίπισσας Toadstool. Άντε να κάνεις κανένα μπάνιο χαζοτρούπα! Ο Γιάννης Παϊωάννου ανέλαβε τον βασιλιά Μπόουζερ. Καθόλου δεν νοιάζονται αυτά τα αποβράσματα. Και η Ιβόνη Μεταξάκη τον Τόντ. Την πάτησες αυτή τη φορά χαζοκούπα! Πραγματικά ποιος δεν θυμάται τα περίεργα live action με τους δύο αδελφούς να βρίσκονται σε ένα διαμέρισμα. Ποιος παρήγγειλε πίτσα με μούχλα? Αδερφή Μάριο, υδραυλικά, εσείς χαλάτε, εμείς φτιάχνουμε. Τις αστείες ατάκες. Πρέπει να το παίξεις σκληρός. Θέλω ένα γάλα. Σε βρώμικο ποτήρι. Τους ήχους που σε έκαναν να θέλεις να ανοίξεις και πάλι την κονσόλα σου. Και φυσικά το πέρασμα στο κινούμενο σχέδιο που ήταν σαν να άνοιγε ένας εντελώς διαφορετικός κόσμος. Ο Μάριο με το κόκκινο καπέλο και το χαρακτηριστικό μουστάκι ήταν πάντα αισιόδοξος, γενναίος και λίγο αφελής. Και πώς θα ξέρουμε από πού να πάμε? Είναι πάρα πολύ απλό, αδερφέ. Αμπεμπαμπλομ, τούκι σε μπλομ. Πάμε, Λουίτζι. Ο Λουίτζι λίγο πιο φοβητσιάρης, αλλά πάντα δίπλα του. Μαζί έδινα την αίσθηση πως ό,τι και να γίνει στο τέλος, όλα θα πάνε καλά. Ξέρουμε να διαλέγουμε ήρωες έτσι. Απλές ιστορίες, μεγάλα συναισθήματα. Κάθε επεισόδιο ξεκινούσε με την ατάκα ημερολόγιο υδραυλικού. Ημερολόγιο υδραυλικού, αριθμός 697. Μια σαφής αναφορά και ένα easter egg σε μία από τις αγαπημένες μου σειρές, φυσικά το Star Trek. Μπορεί να μην υπήρχαν εντυπωσιακά εφέ ή πολύπλοκα σενάρια, όμως υπήρχαν καθαρό χιούμορ, ξεκάθαρο καλό και κακό, η σιγουριά πως η φιλία και η καλοσύνη κερδίζουν πάντα,
Και φυσικά, όπως και σε τόσα άλλα παιδικά εκείνης της εποχής, όπως έχουμε δει και εδώ στο κανάλι μας, στο τέλος υπήρχε πάντα ένα ηθικό μάθημα. Και το καλύτερο απ' όλα, συμφωνήσαμε με τον Μάριο να μην ξανατσακωθούμε ποτέ. Βέβαια, και εξάλλου εγώ έφταιγα για τον καυγά που έγινε πριν από λίγο. Εγώ. Με συγχωρείς αδερφέ μου, αλλά νομίζω ότι δικό μου είναι το φταίξι. Όχι αδερφέ, εγώ φταίω, εγώ. Ήταν η αγνή εποχή που τα παιδικά τελείωναν και εμείς συνεχίζαμε το παιχνίδι. Είτε έξω στην αυλή, είτε στην κονσόλα. Το show, παρόλο που πήγαινε αρκετά καλά σε τηλεθέαση, κράτησε μόλις ένα χρόνο και ύστερα από λίγο βγήκε ένα από τα καλύτερα παιχνίδια που έχουν βγει ποτέ. Το Super Mario 3. Μετά από αυτή τη μεγάλη επιτυχία του 1990, είχαμε την παιδική σειρά The Adventures of Super Mario 3. Στην παιδική αυτή σειρά που είχε μόλις 26 επεισόδια, οι παραγωγοί είχαν απομακρύνει τους live action ηθοποιούς και χαρακτήρες και έδωσαν πολύ μεγαλύτερη έμφαση στο παιχνίδι. Η εισαγωγή, σκεφτείτε, ήταν ίδια με το παιχνίδι, ενώ ο Μάριο χρησιμοποιούσε στολές του παιχνιδιού. Όπως για παράδειγμα την στολή βατράχου που χρησιμοποιούσε στο νερό για να κολυμπάει. Είναι καταπληκτική μέρα για μπάνιο, δεν είναι σύννεφο στον ουρανό. Και την πιο cool στολή που έχει ο Super Mario. Αυτή που μπορεί και πετάει. Τι ο τελευταία σούπερ φύλλα σε αυτό το δάσος. Τώρα να πετάξουμε στο πλοίο της συμφοράς και να καταστρέψουμε τη σούπερ ουφίτρα του Κούπα. Το 1991 η τριλογία των παιδικών σειρών του Super Mario έκλεισε με το Super Mario World. Ένα καρτούν που βασίστηκε στο πρώτο παιχνίδι των αδελφών Μάριο και μέσα στους χαρακτήρες προσθέθηκε και ο αγαπημένος δεινόσαυρος Γιώση. Εκείνη την εποχή κάθε επεισόδιο ήταν και ένα μικρό γεγονός για τη γειτονιά. Δεν υπήρχε YouTube, δεν υπήρχε Replay TV. Αν έχανες το επεισόδιο, το έχανες. Θα έπρεπε να μάθεις από τα παιδιά της γειτονιάς τι είχε γίνει. Εκτός φυσικά αν το έγραφε σε βιντεοκασέτα. Ο Super Mario στην ελληνική τηλεόραση ήταν κάτι παραπάνω από καρτούν. Ήταν ένα μέρος της καθημερινότητάς μας. Και ίσως γι' αυτό ακόμα και σήμερα αρκεί ένας απλός ήχος από το Super Mario για να μας γυρίσει πίσω σε εκείνη την ανέμελη εποχή. Είμαι ο Μάκης και αυτό ήταν το αφιέρωμά μας στο Super Mario Show. Μην ξεχνάτε πως αν θέλετε να βλέπετε περισσότερα βίντεο από εμάς και για να στηρίξετε και για να βοηθήσετε το κανάλι μας και εμένα, μπορείτε να κάνετε ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε, subscribe, εγγραφή δηλαδή από κάτω και φυσικά να μοιραστείτε το κανάλι. Μέχρι και το επόμενο επεισόδιο, γεια και χαρά. Τόσες φορές σώσατε το βασίλειο του μανιταριού. Σας το χρωστούσα λοιπόν αδελφοί Super Mario.